Xanders Production. Ακούγομαι, ωραία. Όλοι μιλούν για ένα θαύμα. Το θαύμα που ο Άγιος Γιώργης σκότωσε το φίδι. Σήμερα έχουμε μαζί μας τον Θεσσαλονικιό φιδοκτόνο, ο οποίος αντιμετώπισε δραματικά περιστατικά, σκοτώνοντας ένα φίδι το οποίο τον επιτέθηκε. Έτσι είναι τα πράγματα, όντως. Η κατάσταση ήταν τραγική, δραματική. Ναι. Δηλαδή εκεί πέρα που ήμουν μέσα στο σπίτι μου, έπαιζε ρόλο, νικούσα κιόλας. Βγαίνει η γιαγιά μου και φωνάζει: Γιώργο, βγες έξω, φίδι με γάτα! Και εγώ τι κάνω τότε? Βάζω τις μπότες, παίρνω τη τσάπα, μάλλον τους είχε πάρει και πηδάω το κάγκελα. Το φίδι ήταν εκεί πέρα κάτω, δεν μπορούσε να φύγει. Ήμασταν τέτα τέτ. Το βλέπω, με βλέπει, φοβόμαστε και οι δυο. Όμως μετά σουτσούριασα, παίρνω τη τσάπα, μάλλον το σκεπάρι και το αρχίζω. 1, 2, 3. Του ρίξα 3 τσαπιές, του γάμισα τα πρέκια. Του έκανα τη σηκωταριά κοκορέτσι. Θα ήθελα να σας κάνω μια ερώτηση. Σαφώς. Σε τι ψυχολογική κατάσταση αντιμετωπίσετε αυτό το φίδι? Δεν θα πω ψέματα, θα πω αλήθεια. Ντόμπρα, σταράτα, τσεκουράτα. Φοβήθηκα γιατί η ζωή μου ήταν σε κίνδυνο. Μπορούσα να είχα πεθάνει, το πιστεύετε? Ναι. Λοιπόν, όμως με ανδρεία και με το τσεκούρι μου φυσικά μπόρεσα να το αντιμετωπίσω το τέρας στο θεριό. Ναι. Θα ήθελα να σας κάνω και μια τελευταία ερώτηση. Από ποιο μέρος πιστεύετε ότι έρχονται αυτά τα φίδια? Βεβαίως, από το backstage, πίσω. Ακολουθήστε με να σας δείξω. Ο άνθρωπος πέρασε δραματικές στιγμές. Από εδώ πέρα. Μπορείτε να δείτε και μόνοι σας. Αυτός ο μπαξές έχει να καθαριστεί εδώ και 5 χρόνια. Άμα κάνετε ησυχία ακούγονται ακόμη τα φίδια. Χριστός και η Παναγία. Και πάμε ξανά πίσω. Ελάτε από εδώ. Κλείνουμε την πορτούλα. Έχεις έρθει, έλα, μπορείς, ναι. Έλα. Δεν μπορώ να πιστέψω τις φωτογραφίες στους άνθρωπους. Χάρηκα πρώην κύριε για την γνωριμία. Και εγώ σας αξίζετε τα συγχαρητήριά μου. Ευχαριστώ πολύ. Είσαστε ένας ήρωας και απορώ ακόμα πως καταφέρετε να κάνετε να σκοτώσετε αυτό το φίδι. Θέλω να μάθω και στους υπόλοιπους κατοίκους της Συμμαθίας πώς να προστατεύουν. Φυσικά και στη Θεσσαλονίκη, αλλά εκεί δεν έχουμε φίδια, αυτό είναι το πρόβλημα. Θέλω να τους μάθω πώς να προστατεύουν τις οικίες τους και τις οικογένειές τους πάνω απ' όλα. Αυτά λοιπόν. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Μπράβο. Άντε. Ωραία. Ακούγομαι. Γεια σας. Σήμερα έχουμε μαζί μας τον Θεσσαλονικιό φιδοκτόνο και θα μας μιλήσει για αυτά που λένε πολλές... Ξανά την αρχή, σβήσει το βίντεο. Σταμάτησε. Και τώρα τι κάνουμε? Λοιπόν, τώρα βρείτε τι θα πείτε λίγο για να ξέρουμε. Ναι, τώρα θα πω. Φοράω τις μπότες μου. Θα τα δείχνω Την έτσι. κάμερα έτσι. Παίρνω τη τσάπα, μάλλον το σκεπάρι. Και πηδάω τα κάγκελα. Δεν έχω πηδά στα κάγκελα. Ναι. Πηδάει τα κάγκελα και πρέπει να το σταματήσουμε, να πάμε γρήγορα να δείξουμε τα κάγκελα και πίσω και μετά ξανά. Ναι. Ακούς, θα κάνεις παύση όταν από και πηδάω Ναι, τα πάω. κάγκελα. Πώς είπα να ξεκινήσουμε? Λοιπόν, θα πεις εσύ, θα πεις δραματικές ώρες. Ναι, εκεί που έπαιζα LOL. Τώρα παύση δεν είναι. Τώρα το έχω γαμίσει, το έχω κλείσει. Σταμάτησε. Τώρα δεν πειράζει.